Η Τελεβίζα παρουσιάζει. Ο Λαφαζάνης, η φίλη ιερωμένη, η μάνα το θηλυκό. Ο Κλαμούρης, η δαιμόνα η μαύρη. Πρωταγωνιστούς στη σειρά, τα χαζά κορίτσια δεν έχουν υπόθεση. Μια σειρά με ανατρεπτική υπόθεση, καυτά κορίτσια, άνοστα αγόρια και λογοκριμένο σεξ. Το πριν, το μετά, η ανοργασμικιά. Το μούλικο. Στη σειρά λαμβάνουν επίσης μέρος πληθώρα κομπάρσων, το κέντρο νεότητος Κλήρου, η βιομηχανία καλσών Κοβότσος, οι ραδιόλες Τασούλα, οι Ηνωμένες Βιομηχανίες Πίκλας, τα εσώρουχα Αλέξα και η Γιωργούλα Σνέλ. Επίσης συμμετέχουν ο αμφιλεγόμενος, η Colgate, ο Κωστής Πουτακάζα και η κυρία του. Τα χαζά κορίτσια δεν έχουν υπόθεση. Συμμετέχουν οι Άνοστοι, η Προεφηβεία, οι Αιμομύχτες, η Βίρνα Δράκου, το Διάκρα, η Αφελής και ο Φορέας, το Ντούο Γιοργαλέτος, ο Νότης Φακιανάκης και η Καλομήρα, το Μπότοξ, η Σχιλικόνη, η Γενίτσαρος, Μαντάς Φοντόλησης. Μείνετε μαζί μας για το συγκλονιστικό φινάλι της σειράς.